Οι ευρωεκλογές οδηγούν τη Γαλλία σε απροσδόκητες νέες κάλπες. Η συντριπτική ήττα του Εμμανουέλ Μακρόν από το ακροδεξιό κόμμα της Μαρίν Λεπέν προκαλεί πολιτικό σεισμό εντός και εκτός Γαλλίας. Αναγνωρίζοντας το αποτέλεσμα, ο Γάλλος Πρόεδρος ανακοίνωσε την διεξαγωγή πρόωρων βουλευτικών εκλογών στις 30 Ιουνίου, υπογραμμίζοντας ότι η άνοδος των ακροδεξιών λαϊκιστών συνιστά κίνδυνο για τη χώρα και την Ευρώπη. Je signerai dans quelques instants le décret de convocation des élections législatives qui se tiendront le 30 juin pour le premier tour et le 7 juillet pour le second. Cette décision est grave, lourde. Mais c'est avant tout un acte de confiance. Confiance en vous, mes chers compatriotes, en la capacité du peuple français à faire le choix le plus juste pour lui-même et pour les générations futures. Η Le Pen, που είδε την εθνική συσπήρωση με επικεφαλής των μόλις 28 ετών Jordan Bardella να αυξάνει κατά 10 μονάδες το ποσοστό της σε σχέση με τις προηγούμενες ευρωεκλογές και να προηγείται κατά σχεδόν 17 μονάδες από το κόμμα του Μακρόν, δηλώνει έτοιμη να κυβερνήσει. Nous sommes prêts à redresser le pays, prêts à défendre les intérêts des Français, prêts à mettre fin à cette immigration de masse, prêts à faire du pouvoir d'achat des Français une priorité. Prêt à entamer la réindustrialisation du pays. En clair, nous sommes prêts à redresser le pays, prêts à faire revivre la France. Το νούμερο 2 μάλιστα του κόμματος της Εθνικής Συσπήρωσης βλέπει στο πρόσωπο του Μπαρντελά τον επόμενο πρωθυπουργό της Γαλλίας. L'écart inédit entre la majorité présidentielle et le premier parti d'opposition traduit ce soir un désaveu cinglant et un rejet clair de la politique conduite par Emmanuel Macron et son gouvernement. Πέρα από το σοκαριστικό αποτέλεσμα στη Γαλλία, οι εκτιμήσεις που ήθελαν την ακροδεξιά να σημειώνει μεγάλη άνοδο επιβεβαιώνονται και από τα αποτελέσματα σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Στην Αυστρία, το κόμμα της Ελευθερίας κέρδισε για πρώτη φορά εκλογές σε εθνικό επίπεδο. Das was heute hier passiert ist, die Geschichte, die die Wähler geschrieben haben, das ist ja ein Ergebnis von ganz ganz viel Mut, von ganz viel Optimismus, von ganz viel Zuversicht. Und von einem ganz, ganz starken Willen zur Einleitung einer neuen Ära in der Politik in Österreich und in Europa. Στη Γερμανία, το AfD ήρθε δεύτερο, ενισχυμένο κατά 5 μονάδες παρά τα σκάνδαλα για τις σχέσεις με τη Ρωσία και τις δηλώσεις για τα SS. Στην Ολλανδία, ο Geert Wilders βγήκε δεύτερος, αλλά αύξησε σε 7 τις έδρες του από τη μία που είχε το 2019. Και στην Ιταλία η Τζόρτζια Μελόνι εδραίωσε την πρωτοκαθεδρία της. Io lo colgo come il messaggio di chi vuole dire andate avanti e fatelo se possibile con maggiore determinazione, un segnale che capisco, un segnale che sono pronta a cogliere e sono fiera che questa nazione si presenti al G7 in Europa con il governo più forte di tutti. Τα πολιτικά αυτά κέρδη αύξησαν τις έδρες των ακροδεξιών πολιτικών ομάδων στην Ευρωβουλή, με αποτέλεσμα να αναδεικνύονται σε τέταρτη και πέμπτη πολιτική δύναμη στην Ευρωβουλή. Παρά τους κραδασμούς που προκάλεσε η άνοδός τους, οι φιλοευρωπαϊκές δυνάμεις όμως είναι αυτές που διατηρούν την πλειοψηφία. Κάτι που κάνει την Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν να ελπίζει ότι θα διατηρήσει την θέση της Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπως απάντησε σε ερώτηση της ανταποκρίτριας του RT News, η Ειρήνη Ζακαδούλα. Are you confident that following the results you can get the votes needed to have a second mandate? Thank you. Yes, I am confident, but of course I know that there's still a lot of hard work ahead of me, but I'm definitely confident what my running for a second mandate is concerned. Συγκεκριμένα, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα διατηρεί την πρωτιά. There is a great day for all of us that people showed up and voted for the future of Europe. And I tell you, the European People's Party is the only People's Party in Europe beyond winner of these elections, dear friends. Οι σοσιαλιστές παρέμειναν δεύτερη δύναμη με μικρές απώλειες εδρών, αν και στη Γερμανία υπέστησαν την μεγαλύτερη μεταπολεμική του ήττα, δίνοντας την πρωτιά στους χριστιανοδημοκράτες, χριστιανοκοινωνιστές. Es braucht einen Politikwechsel in Deutschland. Dies ist für die Ampel vor der Bundestagswahl die wirklich letzte Warnung. Sie schaden unserem Land mit ihrer Politik, die sie machen, sowohl mit der Innenpolitik, Stichwort Einwanderung und Migration, aber auch in der Wirtschaftspolitik. Την τρίτη θέση διατήρησαν στην Ευρωβουλή οι Φιλελεύθεροι, στους οποίους ανήκει το κόμμα του Μακρόν, με απώλειες όμως άνω των 20 εδρών. Οι πράσινοι έπεσαν δύο θέσεις στην έκτη, χάνοντας το 1 τρίτο των εδρών τους, και στην έβδομη
παρέμεινε η αριστερά.